Ημέρα Τρίτη των διακοπών. Ο Δάμων και οι γονείς του τρώνε πρωινό στη βεράντα του ξενοδοχείου. Ο Δάμων δεν θα ξεχάσει ποτέ αυτά τα ωραία πρωινά φαγητά που τα απολάμβανε κάθε πρωί και τον ωραίο ουρανό και θάλασσα, την φοβερή θέα που είχαν από τη βεράντα. Η μητέρα του τον ρωτάει αν θα τους ακολουθήσει στο μπάνιο. «Δεν νομίζω, μαμά, πως έχω όρεξη για μπάνιο. Αισθάνομαι και λιγάκι κουρασμένος. Νομίζω θα προτιμούσα να κάνω μία βόλτα στο λιμάνι, να το εξερευνήσω κι άλλο, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το μέρος». Ο πατέρας του επενέβη στη συζήτηση. «Δάμων, θέλω να αισθάνεσαι ελεύθερος. Εδώ ήρθαμε για διακοπές και θα κάνεις αυτό που σ' αρέσει. Όμως θα ήθελα να είσαι όσο μπορείς πιο προσεκτικός. Τα λιμάνια κρύβουνε για τα παιδιά παγίδες. Θυμάσαι τι έγινε με το Σαμ τον πειρατή. Θα ήθελα να προσέξεις, να μην επαναλάβεις τέτοιες γνωριμίες, σε παρακαλώ». Ο Δάμων απάντησε: «Να είσαι σίγουρος, πατέρα, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την ελευθερία που μου δίνεις. Το εκτιμώ πάρα πολύ αυτό». Έτσι λοιπόν ο Δάμων ξεκίνησε την πρωινή του βόλτα. Έφτασε στο ψηλότερο σημείο της χώρας και από εκεί άρχισε να κατεβαίνει τα τσιμεντένια σκαλοπάτια. Ήταν ευτυχισμένος που ένιωθε αυτή τη μεγάλη ελευθερία, που έβλεπε από ψηλά τη θάλασσα, τον ουρανό, το βραχώδες τοπίο και γενικά όλη αυτή την ωραία παράσταση. Σε λίγο έφτασε κάτω στο λιμάνι. Ο πρώτος άνθρωπος που είδε ήταν ο Ανανίας. Έτρεξε και τον χαιρέτησε διαχειραψίας. «Καλημέρα, Ανανία. Τι κάνεις?» «Είμαι πολύ καλά. Καλημέρα, Δάμων. Εδώ, βλέπεις, έχω βάλει την ταμπέλα και κάνω κρουαζιέρες. Έρχονται τουρίστες και γεμίζει κάθε πρωί το πλοίο και ξεκινάω και τους κάνω επίδειξη την πειρατική ζωή. Μαζεύω ένα σωρό λεφτά. Αυτό που μου είχε υποσχεθεί ο Σαμ έγινε. Κοντεύω να γίνω πλούσιος, αλλά μου λείπει φοβερά. Και εμένα μου λείπει. Και τώρα πάω προς το καφενείο να δω μήπως τον συναντήσω εκεί. Έχω πάντα αυτή την ελπίδα. Γεια σου, Ανανία, και καλές δουλειές». Ο Δάμων περπάτησε το λιμάνι και σε λίγο έφτασε στην άκρη του λιμανιού, εκεί στο μικρό καφενεδάκι. Όμως τι απογοήτευση! Πουθενά ο Σαμ, τα τραπέζια άδεια. Αποφάσισε να μπει μέσα στο καφενείο για να ρωτήσει. Πριν μπει στο καφενείο, με την άκρη του ματιού του είδε δυο ψαράδες στην άκρη του μόλου που ψάρευαν. Σκέφτηκε, θα πάω μετά να χαζέψω εκεί. Μπήκε μέσα στο καφενείο. Εκεί ήταν η γυναίκα του καφετζή, η ζαχαροπλάστισσα. «Σας παρακαλώ, μπορείτε να μου δώσετε ένα σοκολατούχο γάλα?» «Βεβαίως», του απάντησε η ζαχαροπλάστισσα.
Θέλετε με καλαμάκι? Αν είναι δυνατόν, ορίστε, θα σας το δώσω αμέσως. Μπορώ να σας κάνω μια ερώτηση? Ό,τι θέλετε. Μήπως είδατε καθόλου τον καπετάνιο Σαμ? Όχι, παιδί μου. Έχει να φανεί 3 μέρες και έχω στεναχωρηθεί, γιατί χάθηκε ξαφνικά, και ενώ τον είχαμε συνηθίσει κάθε μέρα να έρχεται εδώ το πρωί, δεν έρχεται καθόλου. Δεν ξέρω τι μπορεί να του συνέβη. Ο Δάμον δεν μίλησε. Πήρε το γάλα και βγήκε έξω από το καφενείο στεναχωρημένος. Κατευθύνθηκε προς τις ψαράδες. Έκατσε σε ένα παγκάκι που ήταν εκεί κοντά και άρχισε να πίνει το γάλα του. Έγινε μάρτυρας ενός περίεργου διάλογου. «Ρε Αλεκάκη, πανά θεμάσαι. Όλο έρχεσαι εδώ κοντά μου και ψαρεύεις. Και από τότε που έρχεσαι δεν μπορώ να σταυρώσω ψάρι. Όλα έρχονται σε σένα και τσιμπάνε, αλλά και εσύ δεν πιάνεις τίποτα. Γιατί δεν πας παραπέρα να ψαρέψεις? Τι σε έχει πιάσει και έρχεσαι όλο εδώ δίπλα μου? Σε παρακαλώ, προσπάθησε να πας κάπου αλλού». Μπαρμπά, το λιμάνι είναι ελεύθερο για όλους. Όπου μ' αρέσει θα πηγαίνω. Δεν σου κρύβω όμως ότι μ' αρέσει και η παρέα σου. Γι' αυτό όπου πηγαίνεις εσύ θα πηγαίνω να ψαρεύω κι εγώ. Ο ψαράς μάζεψε τα εργαλεία του και έφυγε φουρκισμένος και αμίλητος. Ο Δάμον σηκώθηκε από το παγκάκι και πλησίασε το Αλεκάκι. «Καλημέρα, φίλε μου. Με λένε Δάμον και είμαι επισκέπτης στο νησί. Το δικό σου το όνομα πώς είναι?» Δεν άκουσες τον Μπαρμπά που με είπε Αλεκάκι? Αυτό είναι το όνομά μου. «Σε πειράζει να σε λέω Αλέξανδρο? Αυτό το όνομα μ' αρέσει καλύτερα». Αλέξανδρο με λέει μόνο ο παπάς του χωριού. Και μ' αρέσει βέβαια αυτό το όνομα. Μπορεί να με λες έτσι. Φαίνεσαι καλό παιδί. Έλα να κάτσουμε εδώ στην πεζούλα του λιμανιού και να τα πούμε. Η γνωριμία έγινε. Έκατσαν στην πεζούλα με τα πόδια κρεμασμένα στη θάλασσα και σαν παλιοί φίλοι άρχισαν να τα λένε ο Δάμον και ο Αλέξανδρος. «Ξέρεις Δάμον, εγώ αγαπάω τα ψάρια όπως και τα πουλιά και όλα τα ζώα. Αυτός ο Μπάρμπας έρχεται εδώ και χρόνια και κάθεται και έχει αδειάσει το λιμάνι. Κάθε μέρα έπιανε 2-3 κιλά ψάρια. Τι τα έκανε? Τα έδινε σε φίλους του, τα τηγάνιζε, τα έτρωγε. Εγώ αυτό δεν το θεωρώ σωστό. Γι' αυτό λοιπόν σκέφτηκα. Έφτιαξα ένα καλάμι, έβαλα ένα γκίσι που δεν πιάνει και βάζω δόλωμα πολύ και ωραίο. Έρχομαι και κάθομαι δίπλα του και έρχονται όλα τα ψάρια σε μένα. Γιατί βλέπουν ότι το αγκίσι μου δεν πιάνει και βάζω και πολύ δόλωμα. Τρώνε το δικό μου και δεν πάνε στο δικό του. Και έτσι έχει φουρκιστεί μαζί μου πάρα πολύ και δεν με χωνεύει και φεύγει με άδεια χέρια κάθε μέρα». Ο Δάμον έμεινε κατάπληκτος από αυτό το συλλογισμό του Αλέξανδρου. «Αλέξανδρε, νομίζω ότι τα ψάρια ο Θεός τα έφτιαξε για να τα τρώμε εμείς οι άνθρωποι. Άρα νομίζω ότι αυτό που κάνεις στον Μπάρμπα δεν είναι σωστό». Δάμον, αυτά τα λένε οι παπάδες, οι δάσκαλοι, αυτοί που πουλάνε τα ψάρια και τα άλλα ζώα και αυτοί που τα τρώνε. Εγώ όμως τα έχω μελετήσει τα θέματα αυτά καλά και άμα θέλεις θα στα εξηγήσω. Και τώρα αν θέλεις πάμε να συγνωρίσω το χωριό μου. Και στο δρόμο έχουμε να πούμε πολλά. Έχει και πανηγύρι, θα σ' αρέσει πολύ.